σας. Γεια σας. Έμαθα ότι έχετε και καλό καφέ εδώ. Μα αφού έχουμε. Τότε φτιάξτε μου ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο. Μισό λεπτάκι δώστε μου. Ορίστε. Για να δοκιμάσω. Καλεκαμένος είναι αυτός. Θα μου φτιάξεις έναν άλλο. Βεβαίως. Καμένο είναι το τελευταίο σου εγκεφαλικό κύτταρο. Έτοιμο το καφεδάκι σας. Για να δοκιμάσω. Πολύ νερωμένος είναι αυτός. Φτιάξε μου έναν άλλο. Μέσα στο νερό του Θερμαϊκού να σε βρουν. Πάρα πολύ πικρός. Και πόσο πάγο έχεις βάλει πια? Ωχ, τι πίκρα ζω, Θεέ μου. Πώς θα τον θέλατε? Μέτριο. Και μην βάλεις τόσο πάγο. Ελπίζω να είναι και ο τελευταίος. Καλαμάκι. Άντε ρε άνθρωπε, επιτέλους αυτός είναι καφές. Πιάσε και μισό κιλό πτυφούρ και 2 τσουρέκια από τα ωραία σας τα χειροποίητα που φτιάχνετε εδώ.